Έχουμε τώρα τα άλλα. Πάμε στον άλλο κόμβο τώρα, τον εξοδικαστικό κόμβο, που και εκεί έχουμε κίνηση, αλλά δεν ξέρω τα προβλήματα έχουμε που έχουμε. Έχουμε πλέξει από την έννοια αυτή, ότι λέει, που λέει ο Νίκος, ότι έχουμε κίνηση, δηλαδή έχουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από επιχειρήσεις και ελεύθερους επαγγελματίες να ενταχθούν στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Να δούμε όμως πώς γίνεται αυτή η διαδικασία και τι, αν αντιμετωπίζει καλημέρα προβλήματα και καλή γιατί. Εβδομάδα. Νίνα Κασιμάτη και η κυρία Άννα Κορσάνου μαζί μας, δικηγόρος, να μας βοηθήσει. Καλημέρα σας, καλημέρα στους τηλεθεατές μας. Πάντως, το Υπουργείο από τη δική του πλευρά, θα δούμε και τα στοιχεία που έδωσε στη δημοσιότητα, υποστηρίζει ότι κινείται με ικανοποιητικούς ρυθμούς όλη αυτή η διαδικασία. Βέβαια, πρόκειται για ένα νέο εργαλείο, ένα πρωτόγνωρο εργαλείο, οπότε είναι πολλά πράγματα που ακόμα δεν τα ξέρουμε και τα βλέπουμε κι εμείς στην πορεία. Πάντως, ισχύει αυτό που είπατε κι εσείς. Έχουμε χιλιάδες επισκέψεις στην πλατφόρμα και να δούμε την πρώτη κάρτα μας για να ξεκινήσουμε από εδώ την κουβέντα. Εμείς θα με δούμε την κυρία δηλαδή Κορσάνου. Σήμερα, Νίνα, κυρία Κορσάνου, τα μέχρι ψηλά γράμματα. Θα του δούμε και τα ψηλά γράμματα. Και να δούμε μέχρι στιγμής πόσες αιτήσεις στις περιπτώσεις γιατί δεν προχωρούν. Λοιπόν, σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών, έχουμε 7.550 επιχειρήσεις που έχουν μπει στην πλατφόρμα. Οι 1.404 πληρούν τα κριτήρια. 670 μόλις έχουν ανεβάσει τουλάχιστον ένα αρχείο. Που σημαίνει αυτό, θα μας το πει και η κυρία Κορσάνου, ότι έχει προχωρήσει, έχει κυλήσει η διαδικασία. Και από αυτές 180 αιτήσεις έχουν υποβληθεί οριστικά. Κυρία Κορσάνου, αυτή η αριθμή είναι ικανοποιητική για αυτό το μεγάλο εγχείρημα που λέγεται εξοδικαστικό συμβασμό. Αυτή λοιπόν η αριθμή είναι ικανοποιητική αν σκεφτεί κανείς ότι αυτή η διαδικασία έχει ξεκινήσει στις 3 Αυγούστου, τότε είχε ανοίξει η πλατφόρμα. Αν σκεφτεί κανείς ότι μέχρι στιγμής μόνο στα πρώτα στάδια έχει ξεκινήσει, έχει φτάσει, ακόμα και αυτός που ξεκίνησε την πρώτη μέρα. Αυτή η διαδικασία κρατάει περίπου 3 μήνες, άρα ακόμα και αυτοί που είχαν ξεκινήσει τη διαδικασία τον Αύγουστο, τέλος Νοεμβρίου θα ξέρουμε τα αποτελέσματα για να δούμε τελικά προχωράνε διαπραγματεύσεις. Έχουμε κούρεμα, θα πάει καλά. Αλλά όμως πρέπει να ξέρουμε εκ των προτέρων και από την ενημέρωση που έχω εγώ ως διαμεσολαβήτρια και ως συντονίστρια, ότι όταν καλούμε τους πιστωτές μας για διαπραγμάτευση, μπορεί αυτοί να μην δεχτούν να έρθουν για διαπραγμάτευση. Αν όμως δεχτεί το 50%. Άρα η συμμετοχή ή το ενδιαφέρον δεν προδικάζει και ένα αποτέλεσμα. Γιατί είναι μια διαπραγμάτευση σωστά. Που θα δει ο επιχειρηματής αν το συμφέρει ή όχι. Σωστά. Και από εκεί πέρα θα αποφασίσει. Αν όμως. Όχι, δεν είναι αυτό. Ότι ο επιχειρηματίας έχει κάνει την αίτησή του, προσκαλεί τους πιστωτές του. Οι πιστωτές μπορεί, αν θέλουν, μπορεί να μην έρθουν για διαπραγματεύσεις. Αν όμως μαζευτεί το 50% και άνω των απαιτήσεων των πιστωτών και προχωρήσει, και τους άλλους δεν ενδιαφερόμαστε, πρόβλημά τους να μην έρθουν. Έχουμε αριθμό επιχειρήσεων όπου έχουν. Ήδη βρίσκονται στο στάδιο της διαπραγμάτευσης. Είναι πολύ λίγες αυτές οι 180 που λέτε. Mm-hmm. Αυτές έχουν περάσει το πρώτο στάδιο, έχουν κάνει σωστά την αίτησή τους και έχουν περάσει διαπραγμάτευση. Η ΑΔΕ όμως και ο ΕΦΚΑ υποχρεωτικά θα προσέλθουν. Το ξέρουμε αυτό. Άρα, πιο πολλές επιχειρήσεις που έχουν οφειλές στην εφορία και στον ΕΦΚΑ θα δεχτούν οι πιστωτές τους και θα προχωρήσουν τη διαπραγματεύση. Κυρία Κορσάνου, πέρα από τον αριθμό των επιχειρήσεων, έχουμε μια εικόνα των χρεών, το ύψος των χρεών, γιατί από τα στοιχεία που έχουμε δει πολλές φορές είναι ότι ένα πολύ μικρό ποσοστό χρωστάει τα περισσότερα. Αυτοί που μπαίνουν, έχουμε μία εικόνα αν είναι μεγαλοφιλέτες, αν είναι μεσαία κατηγορία. Από τους ανθρώπους που έχουν και μόνο προσέλθει στο γραφείο μου, σας λέω ότι μιλάμε για χρέη από 1 έως 3 εκατομμύρια ευρώ. Η κάθε επιχείρηση. Και μιλάμε για πολύ ψηλά χρέη που αυτοί οι άνθρωποι είναι το τελευταίο του χαρτί, δηλαδή, αυτός που ο εξοδικαστικός συμβιβασμός. Βλέποντας μόνο τον απόλυτο αριθμό των συμμετοχόντων, δεν μπορούμε να βγάλουμε ένα ασφαλές συμπέρασμα για τα χρήματα. Μπορεί να είναι πολλά τα χρήματα. Με πάρα πολύ μεγάλες οφειλές. Και είναι και η τελευταία. Γι' αυτό αυτός ο άνθρωπος δεν τα παλεύει αυτά τα χρέη, με απλά λόγια να το πούμε. Γι' αυτό είναι το τελευταίο του χαρτί ο εξοδικαστικός συμβιβασμός. Και μην ξεχνάμε ότι είναι και. Συγγνώμη, Μέρη, και συμπληρώνει. Και μην ξεχνάμε ότι είναι μια νέα πρωτοβουλία. Είναι μια νέα πρωτοβουλία, ακούστε, και η ειδική διαχείριση και, πολύ τεχνική και, και η ειδική γραμματεία διαχείρισης απαρτίζεται από νέους ανθρώπους, πολύ συγκροτημένους και εξειδικευμένους και ευγενικούς. Βοηθάνε πάρα πολύ τον κόσμο, έχουν help desk, δηλαδή έχουν υποστηρικτική ομάδα που σου εξηγούν και σε βοηθούν. Έχουν δοθεί κάποια χρήματα για να δημιουργηθεί όλο αυτό και είμαι σίγουρη ότι θα δοθεί και το αναγκαίο. Η αναγκαία προώθηση τουλάχιστον από την πλευρά της εφορίας, του ΕΦΚΑ, για να βοηθηθούν. Να λάβουμε σοβαρά υπόψη, και να λάβουμε σοβαρά υπόψη ότι η πλατφόρμα ξεκίνησε στις 3 Αυγούστου. Έτσι. Το εξοδικαστικός συμβασμός θα τρέχει και όλο το 2018. Οπότε και είναι μπορεί πολύ να πάρει πιθανό, και παράταση. Και μπορεί να πάρει καλά. Και παράταση. Λοιπόν, εγώ θέλω ο στόχος του Υπουργείου είναι να καταφέρουν να μπουν μέσα σε αυτή τη διαδικασία περίπου 300.000 επιχειρήσεις. Αυτός είναι ο αρχικός στόχος. Να δούμε αν θα επιτευχθεί. Κυρία Κορσάνου, όμως, να μείνουμε σήμερα στα ψηλά γράμματα αυτό που είπαμε του
εξωδικαστικού συμβασμού και συνήθως πού γίνονται τα βασικά, τα συνηθισμένα λάθη. Ακούμε λοιπόν έναν αριθμό, 7.000 μπήκανε και τόσοι λίγοι τελικά προχωρήσαμε και νομίζουμε εντυπωσιαζόμαστε κάποιος που δεν ξέρει και σου λέει αμάν αυτή η διαδικασία δεν προχωράει σιγά. Δεν είναι έτσι. Όταν λέμε ότι 7.000 μπήκαν στην πλατφόρμα, μα και μόνο να πατήσει το κουμπάκι και να μπει κάποιος για να δει πώς είναι, θεωρούμε ότι έχει ξεκινήσει κάτι και ότι έχει μπει να επισκεφτεί. Έτσι φτιάχνουμε το 7.000 που λέμε. Άρα κάποιοι δεν μπαίνουν σοβαρά, μπαίνουν απλά για να δουν τι γίνεται. Επίσης, κάνανε και για να πάρουν μια πρώτη ιδέα. Σωστά. Για να δουν πώς είναι η πλατφόρμα. Για να δουν πώς είναι. Δεν σημαίνει όμως ότι είναι σοβαρά άτομα. Βλέπουν και τα κριτήρια που υπάρχουν. Όχι, ένας που δεν οφείλει δεν έχει λόγο να μπει όμως στην πλατφόρμα. Όχι, μπορεί να το κάνει για να δει τι γίνεται. Εγκυκλοπαιδικές γνώσεις. Αλλά αυτόν όμως θα τον μετρήσουν ότι έχει κάνει τη διαδικασία. Κυρία Κορσάνο, ότι κάποιος που θα μπει και θα ενδιαφερθεί να πάρει κάποιες πληροφορίες έχει τουλάχιστον σε μια δυσχερή κατάσταση στην επιχείρηση. Είναι σε μια δυσχερή κατάσταση. Πιο πολλοί δεν έχουν τις απαραίτητες γνώσεις για να κάνουν τις ενέργειες, γι' αυτό και δεν προχωράνε. Για παράδειγμα, άρα λοιπόν τα πιο συνηθισμένα λάθη, κυρία Κορσάνο. Τα πιο βασικά λάθη είναι ότι μπαίνουν άνθρωποι και από τα σεμινάρια που μας έχουν κάνει στην ειδική γραμματεία που παίρνουν τους αριθμούς και τα στατιστικά, μπαίνουν άνθρωποι που δεν έχουν προϋποθέσεις. Π.χ. ελεύθεροι επαγγελματίες. Ελεύθεροι επαγγελματίες δεν μπορούν να μπουν στην πλατφόρμα. Ελεύθεροι επαγγελματίες για χρέη στην εφορία και στο ΕΦΚΑ θα ακολουθήσουν τη ρύθμιση των 120 δόσεων όταν προχωρήσει με το καλό. Άρα αν αυτοί μπουν στην πλατφόρμα θα κάνουν τα πρώτα βήματα και θα τους απορρίψουν. Να το πω έτσι με απλό τρόπο. Ο τρόπος συμπλήρωσης της αίτησης είναι μια εύκολη. Συγγνώμη, να το λέμε πολλές φορές αυτό. Γιατί για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Το λέμε συνεχώς. Ότι μπορούν να ενταχθούν στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Μας λέτε, κυρία Κορσάνου, ότι είναι άλλη διαδικασία. Πολύ μιλάμε σωστά. Για τις 120 δόσεις. Όταν αρχίσει να υλοποιείται αυτή όταν η διαδικασία. Όταν πάρουν τις εγκυκλίους στην ΑΔΕ, θα είναι ενημερωμένοι και θα μπορεί να πάει κατευθείαν. Μιλάμε για επιχειρήσεις και για εμπόρους. Ατομικές επιχειρήσεις, εταιρείες. Ωραία. Υπάρχει και πλαφόν, έτσι, στα... Από 20.000 και πάνω οι οφειλές, υπάρχουν προϋποθέσεις να είναι ενεργή επιχείρηση, όχι να έχει παύση. Τα τελευταία 3 χρόνια να υπάρχει κάποιο θετικό εκαθαριστικό. Μιλάμε για επιχειρήσεις, οποίες να μπορούν να παλέψουν τα χρέη τους, όχι να είναι σε εισαγωγικά πεθαμένες. Να έχουν μια προοπτική βιωσιμότητας. Πολύ σωστά. Γι' αυτό χρειάζεται και μελέτη βιωσιμότητας. Και η τελευταία ενημέρωση που έχουμε είναι για επιχειρήσεις που θα έχουν οφειλές από 20 έως 50.000 ευρώ, που γίνονται διαπραγματεύσεις με τους θεσμούς, έτσι ώστε για αυτές τις περιπτώσεις να είναι πιο απλή διαδικασία, να μην μπαίνει συντονιστής, να μην χρειάζονται τόσα απαιτούμενα έγγραφα, να μην χρειάζεται μελέτη βιωσιμότητας. Μιλάμε για τον τελευταίο έτος ή για τα 3 τελευταία χρόνια. Μιλάμε γενικότερα για την πορεία της επιχείρησης, πώς ξεκίνησε. Είναι μια μελέτη που απαιτεί κάποια οικονομικά δεδομένα, κάποιους οικονομικούς δείκτες, όπου λέει την πορεία της επιχείρησης, για ποιο λόγο δυσκολεύεται οικονομικά, τι προοπτική εξέλιξη έχει, ποια είναι τα θετικά της, τα αρνητικά της. Και είναι πολύ σημαντικό για να δούμε ότι αυτή η επιχείρηση πραγματικά μπορεί να κάνει μια αναδιάρθρωση χρέους και θα μπορέσει να τα καταφέρει. Τα στοιχεία που καταγράφει η επιχείρηση σε αυτό το κομμάτι, κυρία Κορσάνου, είναι. Ελέγχονται με αυστηρά κριτήρια, δηλαδή ποια είναι οι πιθανότητες, είναι πιο πολύ στο να γίνει αποδεκτό το αίτημα για ένταξη στη ρύθμιση ή να απορριφθεί με βάση αυτό το επιχειρηματικό πλάνο. Σωστή η ερώτησή σας. Πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι η διαδικασία αίτησης στην πλατφόρμα δεν είναι κάτι απλούστατο, δηλαδή το κάνω μέσα σε ένα απόγευμα, ας πούμε, μέσα σε μια μέρα. Θέλει σωρία εγγράφων, αρχείων, ηλεκτρονικών αρχείων, τα οποία πρέπει να αναρτήσει η επιχείρηση, ο επιχειρηματίας, τα οποία ανοίγουν την εικόνα, το ανοίγει τα χαρτιά του. Πρέπει να καταθέσουν αίτηση και οι συνοφιλέτες του και οι εγγυητές του, δηλαδή ανοίγει την εικόνα του, ανοίγει τα χαρτιά του και αίρεται και το απόρριτο. Άρα, βέβαια, κυρία Κορσάνου, πρέπει όλοι μαζί, όλοι οι εταίροι, έτσι, όταν υπάρχει ένα εταιρικό σχήμα, δεν είναι μόνο κάποιος μόνος του. Λοιπόν, όλοι όσοι συμμετέχουν, πρέπει και αυτοί να μπουν μέσα στη συγκεκριμένη διαδικασία. Αυτό και να δούμε... είναι ένα άλλο λάθος που είπαμε τα ψηλά γράμματα. Ας πούμε, όταν έχω μια ομόρυθμη εταιρεία, δεν θα κάνει αίτηση μόνο η εταιρεία. Θα κάνουν αίτηση υποχρεωτικά. Είναι υποχρεωτική συνοφιλέτες. Όλοι οι εταίροι. Και ομόρυθμη εταίρεια. Αν δεν κάνουν, απορρίπτεται η αίτηση. Αν και είναι μετά... δηλαδή τρεις οι ομόρυθμοι εταίροι. Θα κάνει θα εταιρεία. Πρέπει να μπει ο καθένας ξεχωριστά στην πλατφόρμα για να υποβάλει πολύ διαφορετική σωστά. αίτηση για την ίδια επιχείρηση. Άλλιως. Θα απορριφθεί. Μάλιστα. Και μετά αυτός ο έμπορος θα λέει: α, δεν προχωράει ο νόμος. Μα δεν τα έκανες καλά. Πάντως δεδαλώδες ακούγεται όλο αυτό το σύστημα. Αν απορριφθεί, αν απορριφθεί μία φορά, έχει δικαίωμα να ξαναπεί. Όχι. Όχι. Α, είναι μια και έξω. Άρα θέλει μεγάλη προσοχή. Δηλαδή, ακόμα, δηλαδή, αυτό, ναι. Δεν μπορείς μόνος σου. Θεωρητικά μπορείς μόνος, αλλά στην πράξη θα κάνεις λάθη. Αν έχει γίνει ένα λάθος. Δηλαδή δεν μπορεί το σύστημα να δει. Εντάξει. Δεν ήταν κάτι το οποίο δεν. Πά σε κάποια στάδια και όταν προχωρείς στο τέταρτο στάδιο, σε ενημερώνει η πλατφόρμα. Δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω. Πρόσεξε.
Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό τα λέμε και τα ξαναλέμε. Επομένως, όχι να το ξαναπούμε αυτό. Mm. Δεν συγχωρούνται λάθη μετά το τέταρτο στάδιο. Από τη στιγμή που θα βγει η σήμανση ότι από εδώ και πέρα δεν μπορείτε να γυρίσετε πίσω να διορθώσετε. Σου πετάει η πλατφόρμα μήνυμα ότι από εδώ και πέρα δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω, αλλά πρόσεξε ότι αυτά τα έχεις κάνει καλά. Γιατί δεν αλλάζει. Εκεί όταν σου ρίξει αυτό το σήμα, το σύστημα, ναι, μπορείς να πας πίσω να τα ξανατσεκάρεις ή λοκάρει, κλειδώνει. Αν δεν πατήσεις ναι, τα γυρίζεις πίσω και ξανατσεκάρει. Αν πατήσεις ναι, προχωράω. Δηλαδή αυτό δεν μπορεί από ό,τι καταλαβαίνουμε να το κάνει ένας άνθρωπος μόνος. Θεωρητικά μπορεί, αλλά υπάρχει ο κίνδυνος να κάνει λάθη. Τα επιμελητήρια, για παράδειγμα, έχουν ρόλο σε αυτό, για να υπάρχει κάποια αρχή να μπορεί να πάει ή δεν έχει περάσει. Αυτή που αναλαμβάνει. Εγώ θυμάμαι ότι τα επιμελητήρια ζητούσαν, τα κατατόπιση επιμελητήρια ή οι αρχές αυτές, να μπορούν να κάνουν τη διαμεσολάβηση. Ωραία, ουσιαστικά λοιπόν, με τη βοήθεια τη δική σας των ειδικών. Ακούστε. Αυτός που είναι διαμεσολαβητής ονομάζεται συντονιστής. Είναι ένας διαπιστευμένος διαμεσολαβητής. Έχει περάσει μια εκπαίδευση, σεμινάριο και έχει πάρει τη διαπίστευση. Και αυτός ο συντονιστής βγαίνει με κλήρωση για την κάθε εταιρεία. Όταν περάσει η εταιρεία το πρώτο στάδιο και τους πούνε εντάξει, έχεις τις προϋποθέσεις, έχεις καταθέσει τα έγγραφά σωστά, έχεις κάνει σωστά την αίτηση, κληρώνεται, διορίζεται ένας συντονιστής για αυτούς. Και αυτός είναι λοιπόν, το ενδιάμεσο δεν υπάρχει πρόσωπο. Κάποιο σημείο να πάει να απευθυνθεί ο ενδιαφερόμενος, αφού μπει στην πλατφόρμα, ναι, και αφού δει όλα αυτά, μετά θα δει και τα προβλήματα. Ναι, μετά θα διοριστεί ο συντονιστής, ο οποίος θα δει ότι τα έγγραφα είναι σωστά. Αν υπάρχουν κάποια κενά, θα σε προσκαλέσει σε λίγες μέρες να τα διορθώσει, να τα συμπληρώσει. Αν δεν τα συμπληρώσει, αποτυγχάνει. Αν τα συμπληρώσει, μετά καλεί του πιστωτέ για διαπραγμάτευση. Ο καθένα δηλαδή με λίγα λόγια μπορεί. Στοιχεία, ναι, βέβαια. Να δούμε και τα υπόλοιπα στοιχεία. Αν μπορούμε να εξαιρέσουμε κάποιε οφειλέ, κυρία Κορσάνου. Λοιπόν, αυτό είναι ένα άλλο σημαντικό λάθο που από συναδέλφου μου συντονιστέ μαθαίνω ότι γίνεται και απορρίπτονται αιτήσει και πάλι στεναχωριούνται επιχειρήσει και λένε γιατί μου το έπαθα αυτό. Δεν μπορούμε να εξαιρέσουμε ρυθμίσει. Δεν μπορούμε να εξαιρέσουμε οφειλές, συγγνώμη. Δηλαδή έρχονται κάποιοι και μου λένε: εγώ, κυρία Κορσάνου, θέλω στον εξοδικαστικό συμβασμό να βάλω μόνο τις οφειλές μου στην εφορία και στο ΕΦΚΑ. Τα δάνεια στην τράπεζα τα έχω κανονίσει. Δεν θέλω, yeah, δεν γίνεται αυτό. Θα απορριφθεί η αίτηση. Πρέπει να κάνουμε καθολική ρύθμιση του χρέους. Ακόμα και αν είναι ρυθμισμένα τα δάνεια. Σωστά, θα τα βάλουμε και αυτά μέσα. Δημόσιο, τράπεζες, τα πάντα. Ασφαλιστικά, ταμεία, τράπεζες. Καθολικότητα όπου, της ρύθμισης. Όπου υπάρχει οφειλή, δηλαδή μπαίνει πακέτο, μπαίνουν όλα μαζί. Και ένα ερώτημα άλλο που κάνουν και μπορεί να μην το έχουμε βάλει στις κάρτες. Είναι ακόμα και ρυθμισμένες οφειλές στην εφορία. Μπαίνουν. Αν έχω μπει στη ρύθμιση των 100 δόσεων, μπορώ και αυτές να τις βάλω στον εξοδικαστικό. Και η απάντηση είναι ναι, μπορείς. Και μπορεί μέσα από την διαπραγμάτευση να πετύχεις αυτές οι 100 δόσεις να γίνουν 120. Σημαντική, ναι. Όταν κάποιος, κυρία Κορσάνου, είναι στη μαύρη λίστα που λένε στον Τηρεσία, εκεί τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Μα οι πιο πολλοί είναι στον Τηρεσία γιατί δεν πληρώνουν. Ναι. Κανονικά ίσα ίσα το σύστημα είναι συνδεδεμένο online με τον Τηρεσία και πατάμε για να μας στείλει στοιχεία ο Τηρεσίας, πατάμε ηλεκτρονικά το κουμπί και μετά από 7 μέρες μας στέλνει ο Τηρεσίας τα αρχεία του τι χρωστάει σε κάθε τράπεζα. Μάλιστα. Και ο πρωτοφυλέτης και οπότε η ομόρφη υπάρχει και η online και σύνδεση και ενημέρωση των δανειακών οφειλών. Είναι άρα ανοιχτά, πολύ προσοχή, σου, πάρα πολύ προσοχή, υπάρχουν πολλά στοιχεία, γραφειοκρατική βέβαια η διαδικασία και πρέπει να συμπληρώνουμε σωστά τις αιτήσεις μας. Θέλει πολύ καλό χειρισμό του υπολογιστή, πολύ καλή γνώση της πλατφόρμας για να μην γίνει κανένα λάθος. Όλοι οι εταίροι, όλες οι ρυθμίσεις και μπαίνουν όλα τα χρέη μέσα. Λοιπόν, ακριβώς, νομίζω καλύψαμε τα πρώτα πολύ βασικά σημεία γιατί πραγματικά. Σημαντικές οι πληροφορίες, δεν τις δίνει κανείς άλλος. Αυτές είναι σημαντικές πληροφορίες. Μόνο που θα τους ακούσει κάποιος θα τον βοηθήσει και μόνος του να προσπαθήσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, καλή.